He made the world dance to his music. I love him. I know that you love his music. I never knew that a day like today lay before us. Even the Beatles performed one of his songs. I've got the sun in my heart, and my heart's in the sun. He went to jail for his political beliefs. El porcentaje de artistas revolucionarios es mucho mayor que el de políticos. Την αγάπη για την πατρίδα και την αγάπη για την ελευθερία, εγώ την μέσα μου ήταν ισότιμη με την αγάπη μου για τη μουσική. He became a politician who sat on both sides of the parliament. Είμαστε μια μικρή χώρα και είναι πολυτέλεια να είμαστε διασπασμένοι. He was an idealist who opposed the NATO bombing of Serbia. He was a Nobel Peace Prize candidate. Θα μου δίνανε εμένα ποτέ το βραβείο Νόμπελ σε έναν άνθρωπο σαν και εμένα που πήρε τα όπλα. Ήταν κομμουνιστής, είπε ο ένοπλος κλπ. Ποτέ δεν το πίστεψε αυτό. This is Mikis Theodorakis. A person who has crammed an amazing amount of activity into a controversial life. For many music lovers, Mikis Theodorakis is associated with a Greek instrument called the bouzouki. Refugees from Asia Minor brought the bouzouki to Greece in the 1920s. Το bouzouki ήταν αποκλειστικά για τον λαό κάτω. Η αστική τάξη δεν το ήξερε καν το bouzouki. Τα μεγαλύτερα πράγματα που έγιναν στην Ελλάδα έγιναν μέσω αυτού του οργάνου. The bouzouki songs of the time echoed old stories of war, poverty, and alienation. They had a bad reputation, associated with drugs and the underworld. Το ρεμπέτικο τραγούδι την εποχή ακόμα εκείνη, επειδή ήταν ένα είδος γνήσιου λαϊκού τραγουδιού, διέσωζε στη μουσική του στοιχεία της βυζαντινής μουσικής, της παλαιότερης παράδοσης, της λαϊκής παράδοσης. In the late 1950s, a well-known Greek poet, Yannis Ritsos, sent Theodorakis a sequence of poems called Epitaphios, inspired by the death of a tobacco worker on strike. Theodorakis set the poems to music, using elements of Greek popular folk and church music. The bouzouki had the leading role. Τον επιτάφιο. Αποφάσισα να τα μελοποιήσω, αλλά με ένα άρωμα που μια επίδραση που είχε η λαϊκή μουσική. Αλλά το κυριότερο όμως ήταν ότι χρησιμοποίησα τη λαϊκή ορχήστρα. Πέραν πλέον τη λαϊκή μουσική, χρησιμοποιήθηκε και έντεχνη ποιήση, η μεγάλη ποιήση. Είναι σαν κάποιος Άγγλος να έγραψε ένα τραγούδι, ας το πούμε, της σειράς πάνω σε ποιήση του Έλιοτ. Αλλά όχι για να τραγουδήσει στις συναυλίες, αλλά στις ταβέρνες, στα pumps, από εδώ και από εκεί, σε εκδρομές, στις διαδηλώσεις, στις φυλακές. Έτσι έγινε. Epitaphios sold in huge numbers. Changed the sound of modern Greek music, establishing Theodorakis as an eminent composer. Αυτά τα τραγούδια έμενε να αλλάξουν όχι μόνο τη διαδρομή του Μίκη Θεοδωράκη, τη μουσική του διαδρομή, αλλά και τη διαδρομή του ελληνικού τραγουδιού. Γιατί με αυτό το εμβληματικό έργο, ο Μίκης Θεοδωράκης παρουσιάζει για πρώτη φορά
σύζευξη λαϊκής μουσικής με λόγιο λόγο. Michael George Theodorakis was born on the 29th of July 1925 on the island of Chios. Ο πατέρας μου μιλούσε για τους αστερισμούς, που επηρέασε πάρα πολύ. Μητέρα μου πάλι και η γιαγιά μου τραγουδούσαν τραγούδια που επηρέασαν πάρα πολύ. Little Michael Theodorakis was sickly. He was named after the Archangel Michael, whom his mother claimed healed the child's frequent illnesses. One day, an uncle of his brought home a phonograph from one of his business trips. This uncle, besides giving the young Michael his first real music experience, encouraged him to alter his name from Michael to Mikis. The young Mikis loved the Byzantine church chants that are so integral a part of Greek life. Εμάς η μουσική ήταν τραγούδια και χορή. Εγώ επηρεάστηκα από όλα αυτά πιο πολύ από την εκκλησία. Διότι πήγαινα μικρός και έψαλα στην εκκλησία από πολύ μικρός, από 7 χρόνια. Αυτό με επηρέασε. Δηλαδή όλη η μουσική που έβγαλα εγχειρίζεται τις Βυζαντινές. Και το λέει ο κόσμος αυτό. Με συνήρπασε το αγαπάτε αλλήλως. Θεωρούσα πάντα την αγάπη σαν το κύτταρο της ζωής. At 12 years old, he started taking music lessons in the city of Patras. At about that time, he heard Beethoven's Ninth Symphony performed. Και ήταν τόσο μεγάλη επίδραση αυτού του ακούσματος, ήταν καταλυτική. Καταλυτική, δηλαδή έπαθα αλλαγές μέσα μου, δηλαδή αρρώστησα. Εγκατέλειψα τα πάντα, το σχολείο μου, το ένα, το άλλο, αρρώστησα. Οπότε ο πατέρας μου αναγκάστηκε να μου φέρει βιβλία, δασκάλους κλπ. Και για να μπω σιγά σιγά μέσα στο λούκι της συμφωνικής μουσικής, μέχρι που πήγα στην Αθήνα το 43 και πήγα στο Δύο Αθηνών και πλέον επί 10-15 χρόνια έγραφα μόνο συμφωνικά έργα. Με κορύφωμα την Αντιγόνη στο Covent Garden. In 1940, the Germans invaded and occupied Greece. He wrote his first songs in those years, mainly Byzantine-style hymns. Η διαδικασία που συνέθετα ήταν ανεξήγητη, διότι κάθε φορά που έπρεπε να γράψω μια μουσική, με πήρε μια τελείως απροσδιόριστη μελαγχολία. Και ξαφνικά, αφού πέρασε 2-3 μέρες, στο μυαλό μου έρχονταν οι μουσικές. Το πρόβλημα για μένα πλέον ήταν να μάθω καλά μουσική και να τα ακούω και να τα καταγράφω. Ό,τι κατέγραψα, το κατέγραψα με αυτόν τον τρόπο. Mikis, already nearly 6 feet tall, was bursting with the desire to join the resistance against the German and Italian occupation. Εγώ 15 ετών έφυγα από το σπίτι μου και πήγα στο μέτωπο. Ήμουν πολύ μικρός και με γύρισαν πίσω. In March 1942, he attacked an Italian officer and was jailed. It was in prison that he became indoctrinated with Marxist views. Once out of jail, he joined the communist-led resistance. Την εποχή που ο ελληνικός λαϊκός απελευθερωτικός στρατός, ο ΕΛΑΣ, οι αντάρτες, οι Έλληνες ήταν στα βουνά. Εδώ στην Αθήνα είχαμε αρκετές χιλιάδες παρτιζάνους, οι οποίοι την ημέρα είμαστε κανονικά άνθρωποι, δουλεύαμε, αλλά είχαμε κρυμμένα τα όπλα και τη νύχτα πολεμάγαμε τους Γερμανούς. Αυτό είναι πολιτική. Πολιτική για μένα ήταν ο αγώνας για την ελευθερία. In late 1944, Greece was liberated from the Axis. Theodorakis concentrated on his classical music studies at the Athens Conservatory. A communist attempt to seize power triggered a bloody 4-year civil war in Greece.
The right-wing government battled against the left-wing partisans. Theodorakis was repeatedly arrested, jailed, and beaten since he was considered a dangerous communist. Πίστευα ότι ο ελληνικό λαό πρέπει να είναι ελεύθερο για να διαλέξει το σύστημα που θέλει αυτό, ό,τι θέλει να κάνει. Τώρα, αν αυτό το πράγμα το υποστήριζε η αριστερά, ήμουν από την αριστερά. Οι Εγγλέζοι συνεργάστηκαν τότε, ακόμα πριν φύγουν οι Γερμανοί, με του Γερμανού, και για να μα επιβάλλουν μετά ένα σύστημα να φέρουν τον βασιλιά. Τώρα ήταν ο ελληνικό λαό. Και αυτό. Για να πατριώτη ήταν ύβρις. This ignited the Battle of Athens in December 1944. Η μάχη του Δεκέμβρη ήταν μια μάχη ανάμεσα σε Έλληνες και Έλληνες. Αλλά από την μια την άλλη ήταν η Άγγλια από τους. Και πρέπει να πω ότι εγώ εκεί αναδείχτηκα, ήμουν λοχαγός στη μάχη του Δεκέμβρη, 19 χρονών. Πολέμησα 33 μέρες και πολέμησα δυστυχώς και τους Εγγλέζους τα απέναντι τη μεριά και χύθηκε πάρα πολύ αίμα. Εγώ βέβαια ήθελα να γράφω μουσική, αλλά δεν μπορούσα να γράφω μουσική μέσα σε μια χώρα όπου βασίζει η αδικία. Δεν μπορούσα να δεχτώ ότι ο πρωθυπουργός επάνω ήταν ένας χθεσινός συνεργάτης των Γερμανών. He was sent along with hundreds of others to prison camps on the barren islands of Ikaria in 1947 and Makronisos in 1950. Και έτσι πήγα εξορία, πήγα φυλακές και είχα αυτό που έχω μέχρι τώρα. Η πολιτική δική μου ήταν πάντα η υπεράσπιση της ελευθερίας της πατρίδας μου και της εθνικής ανεξαρτησίας της πατρίδας μου, την οποία δεν έχουμε ακόμη. Οι δύο εξορίες που έζησε στα νιάτα του, ο εκτοπισμός στην Ικαρία του 1947 και αργότερα στη Μακρόνησο, επέτρασαν πάρα πολύ στη διαμόρφωση της μουσικής του προσωπικότητας και αυτό που θεωρούμε σήμερα ως την πολυτιμότερη προσφορά του στην ελληνική μουσική, που είναι το λαϊκό τραγούδι βεβαίως. Γιατί αυτό? Γιατί έτσι μπόρεσε να γνωρίσει λαϊκούς ανθρώπους, ήταν συνεκτοπισμένοι με αυτόν, να γνωρίσει την λαϊκή μουσική καλύτερα, να γνωρίσει μερικούς, όπως ο Γρηγόρης Μπηθηκός, τον γνώρισε στη Μακρόνησο και αργότερα ήταν η φωνή του πια και η λαϊκή φωνή της Ελλάδας. Τα λαϊκά μας κάνουν να θυμούμε, να θυμόμαστε. Τα ελευθερά για να ξεχνάμε. Χρειάζεται να ξεχνάει κανείς, αλλά χρειάζεται και να θυμάται. Greece's civil war deeply scarred the nation. Theodorakis was in and out of prison camps and often tortured. Ο κομμουνισμός για μένα είναι ένα σύστημα να εφαρμοθεί το αγαπάτε αλλήλους μέσα στον κόσμο, δι' ισότητα. Ο έχων δύο χιτώνες να δίνει το άλλο. Αυτό είναι ο κομμουνισμός. Υπάρχει βέβαια μια αντίφαση, διότι όταν κάνεις εμφύλιο πόλεμο, είσαι υποχρεωμένος να κάνεις βία. Εμείς λέγαμε αντιβία. Έτσι είναι όμως. Εάν δείτε στον δρόμο ένας χριστιανός, ένας παπάς, εάν δεις στον δρόμο έναν όποιος να χτυπάει κάτω και να σκοτώσει ένα παιδί, δεν θα υψώσει και αυτό στη γροθιά του να τον χτυπήσει. Τι θα κάνει το σταυρό του. Αυτό τι είναι, βία είναι αυτό. Αυτό κάναμε κι εμείς. Yet his music continued to develop. Theodorakis could afford to marry his longtime girlfriend Mirto, a medical student. In 1954, they moved to Paris, where he enrolled at the Conservatoire, studying composition with Olivier Messiaen and conducting with Eugène Bigeau. Μάλιστα, τα δείγματα τα οποία έδωσε σε αυτό το διάστημα, δηλαδή μέχρι το 1960, έδωσαν το δικαίωμα σε κριτές του στη Γαλλία να τον αποκαλέσουν νέο Στραβίνσκι. Theodorakis's first international movie score was for a war epic, Ill Met by Moonlight, starring Dirk Bogarde.
while his European success continued with his Antigone, performed at London's Covent Garden, starring Dame Margot Fontaine and Rudolf Nureyev. Το 1959 συνέθεσε μουσική για τον μπαλέτο Αντιγόνη. Το σενάριο του μπαλέτου, ο μύθος του μπαλέτου ήταν βασισμένο στην τραγωδία του Σοφοκλή. Το μπαλέτο του αυτό παρουσιάστηκε σε χορογραφία του Τζον Κράκο, του περίφημου χορογράφου από την Αυστραλία, στο Covent Garden, με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Mikis Theodorakis could not rest content with just being a successful composer. He was always passionate about left-wing politics. In the Greece of the 1960s, that was a risky thing to be involved in. The Cold War was at its height. Τότε ήταν καταλυτική, θα έλεγα, η εμφάνιση του Μίκη Θεοδωράκη με τα τραγούδια του. Λίγο πριν και στις αρχές της δεκαετίας του 60, τα τραγούδια του Μίκη είναι όχι σύμβολα αντίστασης. Οι συναυλίες του σε όλη την Ελλάδα είναι πραγματικά εκδηλώσεις αντίστασης και αναπτέρωσης του φρονήματος της ιτημένης αριστεράς. In 1960, Theodorakis entered the mass record market with his Epitaphios and three other albums. One of them based on poetry by Greek Nobel Prize winner George Seferis. In 1964, the film Zorba the Greek, starring Anthony Quinn as Zorba, featuring the music of Mikis Theodorakis, took the West by storm. Tourists by the thousands began to flock to Greece and the islands to experience this heady dance for themselves. Εκείνο το οποίο τελικά έμεινε από όλη την ταινία αυτή και είχε μια παγκόσμια απήχηση ήταν το λεγόμενο σιρτάκι, το τέλος του έργου αυτού. Και το έκανα πολύ γρήγορα, το έκανα δηλαδή μόνο και μόνο για να είναι οδηγός playback. Αλλά όταν το είδαμε μετά και είδαμε πόσο έδεσε αυτή η μουσική με αυτή την εικόνα, το αφήσαμε. Όταν έγινε η πρεμιέρα, δεν θεωρήσαμε τη μουσική τόσο σημαντική και έτσι εγώ δεν πήγα στο Παρίσι. Πήγανε οι κομπάρσοι, πήγαν οι ηθοποιοί, εγώ δεν πήγα. Και νομίζω ότι και στις προμετωπίδες, στις διαρεκλάμες, στους δημοτογράφους μπροστά, δεν πήγε καν το όνομά μου. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο χορός του Ζορμπά υπάρχει αποτυπωμένος σε περισσότερες από 200 παγκόσμιες δισκογραφικές εκδόσεις. Of course, it was Greek. It was a pride to know that a Greek team, a Greek sounding orchestra, had created such an impact worldwide. Αυτή τη στιγμή είναι από τις καλύτερες με το Μίκη, το 1963, να γράφει μουσική για την ταινία Αλέξης Ζορμπάς και εκεί να βγαίνει αυτό το υπέροχο συρτάκι, αυτό που ξέρουμε όλοι, αυτό που διαφήμισε την Ελλάδα στα πέρατα της γης, ο χορός του Ζορμπά. In the mid-60s, Theodorakis had achieved something of a musical revolution. He had successfully fused the ethnic Greek and European tonal styles into a mass market phenomenon that was to take Greece by storm for the next 20 years. Theodorakis did it well, and it became part of the reason that modern Greek poetry had such a strong influence in his country, but also extended beyond that to those who became fans of his, visitors who became fans of his music. In the space of 7 years, he recorded 14 albums, film and theatre scores. Αξιοποιώντας τον ποιητικό λόγο του Οδυσσέα Ηλίτη, έπλασε το Άξιον Εστί, που και αυτό ανοίγει καινούριους δρόμους στη μουσική μέσα,
Ο ίδιος ο Μίκης Θεοδωράκης ονομάζει αυτό το είδος μουσικής μετασυμφωνική μουσική. Της δικαίωσης γεννόητε. Το Action ST ως ποίημα είναι μια από τις πιο δύσκολες, δυσκολότερες, περιεκτικότερες δημιουργίες, ποιητικές δημιουργίες της σύγχρονης εποχής. Και ο Μίκης Θεοδωράκης κατόρθωσε να του δώσει, παρόλες τις δυσκολίες, μία μουσική ηχητική υπόσταση. Οικία και αγαπητή και κατανοητή από την πρώτη στιγμή. On the political side, he became a peace activist and a writer of articles, attacking the conservative and centrist governments of the time, throwing himself into causes such as world disarmament, and in general, serving as a rallying point for anti-right-wing and anti-American forces. Ο Μίκης Θεοδωράκης είναι ένας άνθρωπος που... ένας πολίτης που μεγάλωσε με τις ιδέες της αριστεράς, αφιερώθηκε σε αυτές τις ιδέες, πάλεψε για τις αξίες της αριστεράς και καταξιώθηκε να δει το έργο του να το τραγουδάνε όλες οι γενιές, όχι μόνο της αριστεράς, αλλά όλες οι γενιές της ελληνικής κοινωνίας. Και θα το τραγουδάνε. Besides being a successful composer, Theodorakis was also a passionate political activist and a left-wing parliament member. Ο Μίκης και ορισμένοι άλλοι βουλευτές της ΕΔΑ τότε, στους οποίους περιλαμβανόταν ο Ηλίας Ηλιού, ένας σεβάσμιος πολιτικός, κατήγγειλαν ότι προετοιμαζόταν στρατιωτικό πραξικόπημα. On the 21st of April 1967, a group of colonels seized power in Greece. They jailed and exiled thousands of known leftists. Theodorakis had been fearing this very thing. He managed, though, to escape the midnight knock on the door. Χαρακτηριστικό είναι ότι είναι ο πρώτος Έλληνας που έβγαλε αμέσως μια προκήρυξη χειρόγραφη εναντίον της δικτατορίας από τις πρώτες ώρες. Τη στιγμή που όλοι οι πολιτικοί που θέλανε να εκφράσουν την αντίθεσή τους συσκέπτονταν, αντάλλασαν απόψεις, προσπαθούσαν να έρθουν σε επαφή όπως είχαν κρυφτεί. Ο Μίκης αμέσως αναζήτησε έναν τρόπο για να δηλώσει δημόσια την σταθερή αντίθεσή του, τη δημιουργία ενός μετόπου εναντίον της δικτατορίας. Την τρίτη ημέρα έχει μεταδοθεί από ξένα ραδιόφωνα φλογερό μανιφέστο του Μίκη που καλεί τον ελληνικό λαό σε αντίσταση ενάντια στους χουντέους, τον Μπόγια Κόλια, όπως έλεγε τον τότε πρωθυπουργό, και την ξένη ακρίδα πρωτίστως στους Αμερικανούς. Μια εβδομάδα αργότερα βρισκόμαστε και στείνουμε την πρώτη αντιστασιακή οργάνωση. For several months, he was in hiding. His melodic music, well known now to all Greeks, was banned from the radio, and his records confiscated from the shops. Merely playing a Theodorakis record could send one to jail. Μπορούσα να μείνω κρυμμένος ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, δέκα χρόνια. Δεν έρθει κανένας. Αν δεν μιλούσα. Κανένας δεν είχε μιλήσει. Κανένας πολιτικός δεν βγήκε. Δεν είχε θάρρος. Φοβόταν όλοι. Γιατί η Χούντα εφόβησε πάρα πολύ τον ελληνικό λαό. Όλους τους φόβησε. Και εγώ φοβόμουν. Λέγανε να τους σκοτώνουν, όμως κάνουν βασανιστήρια. Ξαφνικά λέω είμαι βουλευτής. Με τίμησαν οι Έλληνες κάτι ψηφοφόροι μου. Εγώ δεν πρέπει να τους τιμήσω. Εγώ δεν πρέπει να μιλήσω. Theodorakis's tall and conspicuous figure could not hide for long. After 4 months on the run, he was caught. At 42 years old, an internationally known composer, Theodorakis finds himself behind bars. In the summer of 1967, Theodorakis was jailed by the junta. He began a hunger strike,
worsening his already fragile health. Δεν με βασάνισαν αυτή τη φορά στο σώμα μου, αλλά όταν έμεινα μέσα δύο μήνες και πλάι μου βασάνισαν, πάνω βασάνισαν και λοιπά, ήταν το βασανιστήριο ακόμα πιο μεγάλο. Και έκανα και απεργία πείνας εκεί, παραλίγο να πεθάνω. Αλλά όταν παίρνεις κανείς μια μεγάλη απόφαση ενάντια στους φόβους που έχεις και η οποία είναι πάρα πολύ κοντά στα βασανιστήρια και στο θάνατο, τότε είσαι περήφανος και λες αυτός είμαι. Νίκησα το θάνατο, νίκησα. On Christmas Eve 1967, the colonel's regime amnestied 100 political prisoners. Theodorakis was one of them, but he was not exactly free again. He remained under house arrest at his country home near Corinth. There he suffered bouts of tuberculosis, aggravated by jail, but wrote a sequel to his much-acclaimed Epitaphius. The regime was still afraid of him. In the summer of 1968, it packed him off to a remote village in the Peloponnesian mountains, Zatouna, which was his home for the next 14 months. Όταν πρώτο ήρθαμε, ήρθαμε εδώ και δεν είχαμε απολύτως τίποτα. Κάποιοι Αθηναίοι Ζατουνίτες μας πήραν και μας πήγαν σε ένα υπόγειο και καθίσαμε στην πλατεία, στον Άγιο Γιώργη. Υπήρχε ένας κύριος, δεξιός βεβαίως, αλλά αυτός μας έσωσε. Πήγε και μας ψώνισε όλο το νοικοκυριό, γιατί δεν είχαμε καθόλου λεφτά. Και βρήκε, αυτός τα κανόνισε και βρήκε αυτό το σπίτι και μας δώσανε το δωμάτιο εκείνο. Αυτά τα κλείσανε και ήταν ένα δωμάτιο εκεί μπροστά που έμενε ο πατέρας μου με τη μάνα μου, είχαν δύο ράντζα και πίσω είχε το υπνοδωμάτιο που είχε ένα διπλό κρεβάτι σιδερένιο και μέναμε εγώ με τον αδελφό μου. He serenaded his police guards at Zatouna and managed to smuggle out cassettes with his latest work called Arcadia, after the region he was exiled to. Οι χωροφύλακες πια είχαν γίνει μεγάλη φαν. Του φωνάζανε «Κύριε Μίκη, παίξε μας, κύριε Μίκη, παίξε μας». Τυχή συνέχεια ανοιχτά τα παράθυρα. Εδώ οι χωρικοί τον αγαπήσανε. Πολύ, πολύ. Ήτανε, παρόλο που ήταν όλοι δεξιοί, δεν ήταν χουντικοί όμως. Και τον αγαπούσαν όλοι. Απέδειξε ο Μίκης ότι όσο και να τον εγκλωβίζουνε, να τον φυλακίζουνε, το πνεύμα του δεν μπορεί να φυλακιστεί. Ήταν πρωί τ' Αυγούστου, κόντα στη Ρόντα αυγή, είχα να πάρω αγέρα στην αντισμένη γη. It was there also that he composed the soundtrack of the film Z, directed by Kostas Gavras, for which Theodorakis got a British Academy Film Music Award. Στις πιο δύσκολες ακόμα συνθήκες έγραψε υπέροχα πράγματα, υπέροχα τραγούδια τα οποία μας έστενε στο εξωτερικό και τα άκουγε ο Μίκης στο ραδιόφωνο που ήταν εδώ. Άκουγε την Deutsche Welle, το BBC και μας έκανε παρατηρήσεις, δηλαδή μας έλεγε αυτό, φτιάξτε το έτσι αυτό, αφού τα άκουγε. Και έτσι εμείς παίρναμε πάλι την δική του παρατήρηση και τα διορθώναμε. By now, he was internationally known not only as a composer, but also as a resistance figure. Theodorakis a été l'un de ceux qui, dans le monde, a permis de porter la parole de la liberté contre la dictature grecque. Il est un combattant de la liberté et de la justice, franchement, quelquefois avec des foucades, des colères, des impatiences. Bon, et puis, vous savez, un artiste, même quand il est un homme d'action, reste profondément un artiste. In October 1969, Theodorakis was transferred to a jail at Oropos, near Athens. Committees had been formed in many countries by prominent people to secure his release. What is your favorite Greek campaign song? Is the song
that Mikis Theodorakis, before he was caught and arrested, he wrote for the Greek resistance. 21 members of the Academy of Arts in Berlin sent a petition to the Greek Minister of the Interior, signed by the composer Igor Stravinsky, amongst others. An American committee urging his liberation included personalities such as Leonard Bernstein, Arthur Miller, Edward Albee, Harry Belafonte, and Arthur Schlesinger. In the Soviet Union, composer Dmitri Shostakovich headed a similar drive. Είχαμε ενεργοποιήσει όλο τον κόσμο. Τους μεγάλους καλλιτέχνες, οι άνθρωποι της τέχνης, των γραμμάτων, οι πνευματικοί άνθρωποι, οι επιστήμονες, όλοι αυτοί βάζανε την υπογραφή τους για την απελευθέρωση του Μίκη Θεοδωράκη. International pressure for his release mounted. He was allowed to leave for Paris on April 13th, 1970. Στην περίοδο που η δικτατορία ήθελε, κάτω από διεθνείς πιέσεις, να ανταποκριθεί σε γαλλικές παρεμβάσεις για τη σωτηρία ορισμένων πολιτικών κρατουμένων, απελευθερώθηκε τότε με τον Σερβάντς Ρεμπέρ. Δεν στάθηκε με σταυρωμένα χέρια, ούτε καλοπέρναγε. Ήταν ένας πρεσβευτής της ελληνικής δημοκρατίας και του ελληνικού λαού σε όλο τον κόσμο. Και νομίζω ότι θα έπρεπε διαχρονικά να τον είχαν έτσι αξιοποιήσει οι ελληνικές κυβερνήσεις, ως τον μεγαλύτερο πρεσβευτή της νέας σύγχρονης Ελλάδας σε όλο τον κόσμο. In Paris, Theodorakis became a magnet for all who opposed the Greek colonel's regime. Μπορεί να τα βάλει με τα πάντα και τους πάντες κάθε στιγμή, όταν πιστεύει ότι το δίκιο του, αυτό που εκείνος αντιλαμβάνεται σαν δίκιο, θίγεται. Και αυτό τον κάνει στα μάτια μου έναν μεγάλο επαναστάτη διαρκείας. Now he had the opportunity to record more than 10 albums that he had composed in the past years while in confinement. As well as Canto General, based on the works of the Chilean Marxist poet Pablo Neruda. Theodorakis immediately began touring the world, giving concerts. While holding press conferences and meetings with political leaders and other world figures in an effort to bring about the restoration of democracy in Greece. Ατέλειωτες περιοδίες, συνεργασίες με ξένους καλλιτέχνες. Σε κάθε χώρα υπήρχαν τουλάχιστον ένα, δύο, τρεις καλλιτέχνες που τραγουδούσαν τα τραγούδια τους. Στην Ιταλία, στη Γαλλία, στην Αγγλία, παντού. Η στιγμή ήταν τέτοια που έπρεπε να δείξει ο κόσμος την αλληλεγγύη του και με ένα τραγούδι ήταν πιο εύκολο να ταυτιστεί με τα τραγούδια του, να τραγουδήσουν ο κόσμος, να διαδηλώσουν. Προτείνω να τραγουδήσουμε όλοι μαζί. Although Theodorakis was not a singer, he often sang during his concerts, transmitting to his audience sparks of passion. Λειτουργήσε στα δικά μου μάτια και σε εκείνες τις γενιές εκείνα τα χρόνια σαν ένας αρχάγγελος ο οποίος σε έπαιρνε μαζί του από το χέρι για να σε πάει σε καλύτερους δρόμους, μια ζωή πιο φωτεινή και πιο δίκαια. Along with his concerts, he tried to unify the divided Greek political groups against the military regime. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να ενωθούμε όλοι, και ο Παπανδρέου μαζί και ο βασιλιάς μαζί, όλοι εναντίον της Χούντας. Εγώ είχα ένα εχθρό, να φύγει η Χούντα. Πίστευα ότι έπρεπε να φύγει η Χούντα. Και ήμουν έτοιμος να συνεργαστώ και με το διάβολο ακόμα, προκειμένου να φύγει η Χούντα. He demonstrated his sympathy
for people as diverse as Kurds, Chileans, and Palestinians, and agitated for a solution to the long-running dispute between the Greek Cypriots and Turkish Cypriots. At the same time, he agreed to a Palestinian request to compose a hymn expressing their hopes for a homeland. Many years later, when Israeli and Palestinian leaders met for the first time in Scandinavia, they asked Theodorakis not only to be present at the ceremony, but to perform these two compositions in appreciation of his contribution to the struggle for peace. In 1973, he composed the soundtrack of Serpico, a Hollywood film directed by Sidney Lumet, starring Al Pacino, and getting nominations for the Grammy and British Academy Awards. Ο Λιούμετ ήταν κατενθουσιασμένος. Είναι γνωστό αυτό με τη μουσική που συνέθεσε για την ταινία του ο Μίκης Θεοδωράκης. In 1974, it became apparent that the colonel's days were numbered. In July, an ill-considered attempt to annex Cyprus toppled the regime. Ένα χρόνο πριν πέσει η Χούντα, ο Μίκης είχε την ευθύτητα, είχε το θάρρος να βγει και να πει σε όλους, σε όλο το χώρο της αντίστασης, ότι αφού δεν μπορούμε να ενώσουμε όλες τις δυνάμεις της αντίστασης, μία είναι η λύση πολιτική και αυτή είναι ο Καραμαλής. So, as Theodorakis had already suggested, Constantine Karamanlis, an exiled conservative statesman, was brought back to Greece to rebuild democracy. Theodorakis, at 49, returned to a hero's welcome in Greece. Thousands gathered at the airport to greet him. To him, the political choice was clear. Either accept Karamanlis or have the tanks back in the streets. Και αυτό θεωρήθηκε ως ένα λάθος. Τελικά αποδείχθηκαν δύο πράγματα. Το πρώτο είναι ότι το συμμεριζόταν η μεγάλη πλειοψηφία του λαού. Ο Καραμανλής για μόνη φορά, ενώ πολιτεύεται από πάρα πολλά χρόνια και πριν τη δικτατορία και μετά, πήρε ένα ποσοστό που ξεπέρασε το 50%. Άρα ήταν διάχυτο αίσθημα. Και δεύτερο ήταν μια χειροπιαστή εγγύηση ότι δεν υπήρχε κίνδυνος υποτροπής να ξαναγυρίσουμε σε ανώμαλες καταστάσεις. His statement, either Karamanlis or the tanks, was given wide publicity and alienated his erstwhile left-wing allies. Εκ των υστέρων θα έλεγα ότι μάλλον δικαιώθηκε ο Μίκης και όχι όσοι τον επικρίναμε. Γιατί κακά τα ψέματα και θέλει τόλμη να είσαι αριστερός, να δηλώνεις αριστερός και να το παραδέχεσαι. Τη μεταπολίτευση έτσι όπως τη ζήσαμε, τη μεταχουντική μας δημοκρατία έτσι όπως τη βιώνουμε, εάν δεν ήταν ο πρώτος μετά τη Χούντα πρωθυπουργός, ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, δεν θα την απολαμβάναμε. In the newly freed Greece, Theodorakis gave his concert in packed stadiums. People wept as they listened to his old political songs. Αυτό το μπαλμό που βγάζουν τα έργα του τον έχει και μέσα του, η ψυχή του. Αισθάνεσαι ότι πάλεται όταν είναι δίπλα σου, μιλώντας ή γλεντώντας. But politically, this was a difficult period for him. He was attacked by the left for seeming to have turned towards the right. Την ίδια περίοδο που τον έλεγαν γενίτσαρο και τον καταδίκαζαν, την ίδια ώρα τον τραγουδούσαν. Although Theodorakis backed Karamanlis' reforms, he remained a leftist at heart. In 1977, he sat in Parliament on the communist benches. But 3 years of turbulent Greek politics were enough for him.
In 1980, he exiled himself to Paris for the third time. Theodorakis in Paris completed his massive Canto General, premiering it in East Germany. Το Canto General είναι ένα έργο με το οποίο εγώ έχω δεθεί ιδιαίτερα. Ήταν η πρώτη μου φορά που μοιραζόμασταν την διεύθυνση του Canto General μαζί με τον ίδιο το συνθέτη σε όλη την Ευρώπη. Ήταν η πρώτη φορά για μένα που οποίος προερχόμουν από έναν κλασικό χώρο που αντιμετώπισα κοινό 5.000-6.000 ακροατών και δεν ήταν μόνο το πολυπληθές του κοινού το οποίο με εντυπωσίασε, αλλά ήταν ο παλμός του κοινού και η συμμετοχή του κοινού από την πρώτη νότα μέχρι την τελευταία. Ήταν κάτι το πρωτόγνωρο για μένα. Ήταν η πρώτη μου συνεργασία με τον Μίκη. Ήταν μια εκπληκτική μουσική. Ο Μίκης ο Θεοδωράκης δίπλα μου. Εγώ να διευθύνω ένα αριστούργημα. Ένα πολυρυθμικό αριστούργημα και το κοινό δίπλα να γινόμαστε όλοι μαζί ένα και όλο αυτό να βρίσκεται κάτω από την αγκαλιά ενός Μίκη Θεοδωράκη. At the same time, he wrote the anthem for the French Socialist Party, as well as the anthem for Maltese independence. Il est très beau, très très beau. D'ailleurs, je regrette que nous n'ayons pas conservé cet hymne de Theodorakis qui lui avait été commandé par François Mitterrand. The 1980s were a period of political disillusionment for Theodorakis. His father died in hospital, partly because of a doctor's strike, ironically called by the left. Then, in October 1981, a socialist government took power in Greece and Theodorakis returned, re-elected to his communist parliamentary seat. Musically, he continues to be hyperactive. Έτσι πλάθει 4 ακόμα συμφωνίες, θα πλάσει 5 όπερες, θα πλάσει λειτουργίες, θα πλάσει ορατόρια. Εν τέλει ασχολήθηκε με κάθε είδος και κάθε μορφή της μουσικής τέχνης, θα λέγαμε, σε όλο αυτό το διάβα του, το μεγάλο διάβα του στη ζωή. Όσες φορές χρειάστηκα τη συμβολή του κατά την προετοιμασία και τις δοκιμές ενός έργου του, πριν καν ολοκληρώσω την επιθυμία μου για την συμβολή, ήταν ήδη έτοιμος. Εργάζεται από το πρωί από τις 6 ώρα μονίμως καθημερινά και είναι έτοιμος να παρασταθεί στην πιο παράλογη απέτηση που μπορεί να έχει ένας αρχιμουσικός. Όχι μόνο διότι θέλει το έργο του να ανεβεί το δυνατόν καλύτερα, αλλά γιατί πιστεύει στην έννοια της μουσικής και είναι ένας εργάτης γενικά της μουσικής. In 1983, Theodorakis was awarded the Lenin Prize for Peace. Πήγε στη Σοβιετική Ένωση να παραλάβει το βραβείο Λένιν και έκανε κριτική στο κόμμα. Спасибо. Following the accident at the Chernobyl nuclear reactor, Theodorakis went on a European tour, giving concerts, opposing the use of atomic energy. Among other countries, he visited Turkey, which at the time was coming under severe criticism for abusing human rights. He talked with writers, poets, musicians, and other members of the intelligentsia. Έβλεπε ότι η ένταση στις γειτονικές χώρες είναι εις βάρος των λαών και των δύο χωρών, ότι και οι δύο γονατίζουμε από το βάρος των εξοπλισμών, που εμποδίζει κάθε αναπτυξιακή προσπάθεια. The outcome was something he had desired for a long time. Two committees for Greek-Turkish friendship were formed, one in Greece with him as the president, and one in Turkey
with the participation of intellectuals and artists. Ο κάθε λαός έχει την ιστορία του και τον πολιτισμό του. Το ζητούμενο δεν είναι οι αλληλοσυγκρούσεις και η αποσταθεροποίηση, το ζητούμενο είναι η συνύπαρξη. Και ο Θεοδωράκης στην κατεύθυνση της προσέγγισης Ελλάδας-Τουρκίας έχει δράσει πρωτοποριακά και με κόστος πάλι, γιατί και για αυτήν του την πρωτοβουλία του επιτέθηκαν με έντονο τρόπο. Three years later, he conducted an acclaimed ballet version of Zorba the Greek. Αυτό το έργο, όπου και αν το έχω διευθύνει, από την Αυστραλία μέχρι την Αμερική, έχει ένα τέτοιο μαγνητισμό και ένα τέτοιο ιδιαίτερο ξεσηκωτικό χαρακτήρα, που άνθρωποι με διαφορετική κουλτούρα, διαφορετική πολιτισμική ταυτότητα, διαφορετικές μουσικές επιρροές και επιδράσεις ενώνονται και ξεσηκώνονται σε αυτό το έργο. In 1990, a conservative government took power under a Cretan politician, Constantine Mitsotakis. Theodorakis, considering himself a fellow Cretan, accepted an offer to be a minister without portfolio. This was the strangest political transformation of all. Theodorakis remained a committed leftist, but he was the member of a right-wing government. Ολόκληρη αριστερά συνεργάστηκε με τη δεξιά σε μια ιστορική περίοδο για να μπορέσουμε να φύγουμε από τον κύκλο της διαφθοράς που την είχε το Πασόκ την εποχή εκείνη. Ποτέ δεν έκοψε τους δεσμούς του με την αριστερά και ποτέ δεν τον θεώρησε κανείς ως προδότη της αριστεράς. Πικραθήκαμε, στενοχωρηθήκαμε, απορρίσαμε ή και θυμώσαμε. Γιατί? Αλλά εύκολα θεωρούσαμε ότι αυτός είναι ο Μίκης ο Θεοδωράκης, ένας άνθρωπος ελεύθερος, κάνει αυτό που πιστεύει. Αγωνιστής της αριστεράς όλα τα χρόνια ο Μίκης, τη σφοδρότερη πολεμική τη δέχθηκε από την αριστερά. Οι εξορισμού αντίπαλοι τον αντιμετώπισαν και τον αντιμετωπίζουν πάντοτε με σεβασμό. Όταν τελείωσε αυτό, τελείωσα κι εγώ και ούτε ο Φλωράκης έγινε δεξιός, ούτε ο Κύρκος δεξιός, ούτε ο Θεοδωράκης έγινε δεξιός. In 1995, at the age of 70, Theodorakis installed himself in Paris for the fifth time. He presented his opera Electra to a European audience. French President François Mitterrand awarded him the Légion d'honneur. At about that time, Theodorakis, exhausted and always in frail health, was hospitalized with breathing problems. For perhaps the first time in his busy life, he was ordered to take a complete rest. The year 1998, though, saw him back on the podium, back in Europe's concert halls. He was now 73. But politics never ceased to draw his attention. When NATO forces bombed Serbia in 1999, Theodorakis was loudly pro-Serb and anti-Western. Πιστεύει ότι η Αμερική, που είναι πια η μοναδική υπερδύναμη, οφείλει να αυτοσυγκρατείται, διότι αναμφισβήτητο είναι ότι μπορεί να επιβάλλει την δύναμή της όπου θέλει, αλλά ότι αυτό δημιουργεί ανθρώπινα θύματα. Εγώ πιστεύω ότι η Ιουγκοσλαβία χτυπήθηκε για ένα και μόνο λόγο. Γιατί υπήρξε κομμουνιστική χώρα. Και γιατί η Δύση, ο καπιταλισμός, ήθελε να ξοφλήσει μια για πάντα με οτιδήποτε θύμιζε κομμουνισμό. Βέβαια, οι κομμουνιστές ήδη αυτοκτόνησαν και έτσι τους κάνανε τη χάρη. Διαλύθηκαν. In the following years, Theodorakis was granted several Life Achievement Awards and the medal from Russian President Vladimir Putin. As an appreciation for his efforts on behalf of peace,
200 intellectuals backed his candidature for the Nobel Peace Prize of the year 2000. Γύρω από τη δική μου την υποψηφιότητα συσπηρώθηκε όλος ο ελληνικός λαός. Αυτό μου άρεσε, διότι ήταν και η εκκλησία και οι επιστήμονες και αυτό. Αλλά από εκεί και πέρα μπορούσα ποτέ να πιστέψω ότι οι αντιδραστικότεροι των αντιδραστικότερων, οι αντικομμουνιστικότεροι των αντικομμουνιστικότερων που είναι οι Νορβηγοί, θα μου δίνανε εμένα ποτέ το βραβείο Νόμπελ, σε έναν άνθρωπο σαν και εμένα που πήρε τα όπλα, ήταν κομμουνιστής με ένοπλος κλπ. Ποτέ δεν το πίστεψε αυτό. C'est un fait historique qui a révolutionné la musique grecque et qui a apporté beaucoup, disons, à l'écriture, à toute une série de choses. Et il a quand même aussi mis en musique de grands textes, de grands poètes, de grands poètes grecs, de grands poètes d'autres pays. Il a écrit beaucoup de sonnets sur la pédagogie de la musique. Από το απλό τραγούδι μέχρι την πιο περίπλοκη συμφωνική φόρμα της όπερας συμπεριλαμβανομένης. Ο Μίκης είναι ένα ανυπότακτο πνεύμα, ένας άνθρωπος που έχει τη δική του πορεία, ένας βαθιά δημοκράτης και αριστερός. Και πάντοτε το έργο το αντλούσε από αυτή την ανάγκη, το να φτιάξει μια καλύτερη κοινωνία. Θα έπρεπε να έχει διεθνώς αναγνωριστεί αυτός ο οικουμενικός χαρακτήρας του έργου του Θεοδωράκη. Έφερε στο στόμα των απλών ανθρώπων και έκανε λαϊκό τραγούδι την υψηλή ποίηση. Αυτό του το χρωστάμε και θα το χρωστάμε αιώνια. His music has been an incredibly rich contribution to world culture. His biographer Guy Wagner needed 210 hours of radio programming to present his integral Theodorakis, a portrait. His politics have been and remain controversial. But in the final analysis, Mikis Theodorakis is a man who has never failed to make himself heard.